Πώς θα νιώθατε αν γυρνώντας σπίτι μετά τη δουλειά, τη βόλτα, τη διασκέδαση, κοιτάγατε το mail σας και βλέπατε ότι μια φωτογραφία σας έχει πουληθεί και μάλιστα σε καλή τιμή? Δεν ήταν όμορφο? Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να έχετε παθητικό φωτογραφικό εισόδημα μέσω των stock site. Δείτε το βίντεο μου για να μάθετε. Για χαρά, για χαρά! Είμαι ο Κωνσταντίνος Βασιλακάκος. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε να έχετε ένα φωτογραφικό παθητικό εισόδημα μέσω των stock site. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας το καμπανάκι, καθώς και ένα like σε αυτό το βίντεο και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε στο να κάνω περισσότερα βίντεο. Ξεκινώντας, το σημερινό βίντεο το αφιερώνω στον Μπάμπη τον Βιθούλκα, ο οποίος με βοήθησε στο πώς να ξεκινήσω στα φωτογραφικά stock site. Τα stock site είναι κάποιες τράπεζες φωτογραφιών όπου μπορείς να ανεβάσεις τις φωτογραφίες σου, τις φωτογραφίες που έχεις βγάλει από τις διακοπές, από τις βόλτες σου, κάποιες φωτογραφίες από τοπία, καλλιτεχνικές φωτογραφίες, εν πάση περιπτώσει όπου εσύ είσαι ο δημιουργός και έχεις τα πνευματικά δικαιώματα για να τις ανεβάσεις στοκάδικα. Είναι κάποιες τράπεζες, σκεφτείτε σαν σούπερ μάρκετ όπου μπορεί οποιοδήποτε μέσα να μπει και να αγοράσει υλικό. Με βάση το site, ο κάθε αγοραστής δίνει ένα ποσό και ο φωτογράφος παίρνει μια προμήθεια που δίνει το site ανάλογα τις πωλήσεις ή το τζίρο που κάνει παθητικά σε όλο το site καθ' όλη τη διάρκεια που είναι συνδρομητής σε αυτό το site. Υπάρχει μέλλον στα site? Ναι. Μπορούμε να έχουμε καλό εισόδημα από το site? Ναι. Πώς λειτουργούν τα stock site? Όλα αυτά θα σας τα πω σήμερα. Εν αρχή θα μου επιτρέψετε να φέρω το laptop μου για να είμαι λίγο πιο συγκεκριμένος σε αυτό που θα κάνω. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με τα stock site. Έχω αρχίσει τα τελευταία 2 χρόνια και χρησιμοποιώ κάποια συγκεκριμένα stock site. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω τα τρελά έσοδα για το λόγο ότι έκανα το εξής λάθος. Στην αρχή είχα βάλει λίγες φωτογραφίες. Δυστυχώς τα stock site λειτουργούν με τη μέθοδο ότι ανεβάζεις πάρα πολλές φωτογραφίες, βάζεις πάρα πολλά keywords. Το μυστικό είναι να βάζετε 50 λέξεις κλειδιά keywords και να έχεις ποικιλία καθώς και πολλά θέματα. Για παράδειγμα, έχεις 20 ανατολές. Έχεις 20 ποταμάκια, έχεις 20 πόρτες, έχεις 20 πόμολα, έχεις 20 δέντρα στο δάσος, έχεις 20 γάτες. Χρειάζεται γενικότερα να υπάρχει ποικιλία. Σκεφτείτε τον εαυτό σας σαν να μπαίνει σε ένα τεράστιο σούπερ μάρκετ που έχει μέσα τα πάντα. Κάπως έτσι λειτουργούν και τα stock site. Εγώ βέβαια από τη δικιά μου μεριά είχα βάλει απλά φωτογραφίες με βουναλάκια, με λίγα αστεράκια και το λάθος που έκανα είναι ότι δεν έβαζα πάρα πολλά keywords. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην υπάρχει πάρα πολλή αναζήτηση και να μην εμφανίζονται οι φωτογραφίες μου, γιατί η λέξη κλειδιά είναι το παν. Προσπαθείς να βάλεις τα καλύτερα keywords έτσι ώστε οι φωτογραφίες σου να είναι προσβάσιμες σε κάθε πελάτη που θα τις αναζητήσει. Τα site που εγώ χρησιμοποιώ είναι το Adobe Stock, το Alamy και το Shutterstock. Χρησιμοποιώ και το Nimia που είναι ένα site όπου μπορείς να ανεβάσεις πλάνα βίντεο και timelapse. Άμα βγάζετε βίντεο ή κάνετε timelapse, μπορείτε να τα ανεβάσετε και να τα πουλήσετε, θα έχετε καλύτερο εισόδημα σε αντίστοιχα με όλα τα άλλα τα site. Και θέλω να πω πως ό,τι site χρειαστείτε, ό,τι link χρησιμοποιώ, θα τα έχω όλα στην περιγραφή. Οπότε πριν ρωτήσετε ποιο είναι αυτό το site που το βρίσκω, απλά δείτε στην περιγραφή, έχω τα πάντα, να το ξέρετε. Λοιπόν, τα τελευταία 2 χρόνια, όπως και είπα, έχω αυτά τα site και τα τροφοδοτώ με φωτογραφίες. Έχω δει πως τα site αποδίδουν. Φτάνει να βάζεις πάρα πολύ υλικό. Ο λόγος που το κάνω αυτό το βίντεο είναι γιατί ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας για να σας βοηθήσω. Τώρα, αξίζει δεν αξίζει? Κοιτάξτε, προσωπικά θέλω να ζήσω από τη φωτογραφία. Είναι το όνειρό μου, είναι ένας στόχος και θέλω να το καταφέρω. Με το να κάθομαι και να κάνω μεροκάματο στο χωριό μου, πιστέψτε με, δεν το προσεγγίζω αυτό το όριο. Οι τιμές που πουλούνται οι φωτογραφίες, η ελάχιστη τιμή στο Shutterstock είναι 25 cents, 25 λεπτά και στο Adobe Stock 33 λεπτά. Βέβαια υπάρχουν φορές που μπορείς να πουλήσεις και φωτογραφία πάνω από 5 ευρώ ή και παραπάνω. Μετά στο Alamy μπορείς να πουλήσεις και 40 ευρώ και 50 και 100, δεν υπάρχει όριο. Απλά το Alamy στο να πουλάς εκεί φωτογραφίες είναι λίγο πιο δύσκολο, γιατί θα πουλήσεις μια φορά το χρόνο, 2-3, ανάλογα τι υλικό έχεις. Γενικά πουλάνε πολλοί φωτογραφίες με τα νησιά, οι τουριστικές φωτογραφίες, ξέρετε, που ο κόσμος θα τις αγοράζει συνέχεια και συνέχεια. Από την άλλη, μπορείτε να έχετε ένα πολύ καλό παθητικό εισόδημα αν επενδύσετε στα stock site. Δηλαδή, αφαιρούνται κάθε μέρα κάποιο χρόνο από τη ζωή σας. Για παράδειγμα, ξυπνάτε, θα πείτε στον εαυτό σας ότι εγώ θα κάτσω σήμερα επί 1 ώρα να φτιάχνω φωτογραφίες.
ανεβάζετε τις φωτογραφίες, θα σας δείξω και πώς το κάνουμε μια επίδειξη, τις βάζετε στο site και έπειτα απλά περιμένετε. Το εισόδημα αυξάνεται όσο αυξάνονται οι πωλήσεις, με την άποψη ότι η βασική πώληση στο Shutterstock είναι 25 cents και όταν κάνεις τζίρο πάνω από 500 ευρώ σου αυξάνει την προμήθεια κοντά στα 33 cents. Υπάρχει και στο site τους όλα τα breaks down όπως τα ονομάζουν, όπου στην ουσία σου δείχνει την προμήθεια που παίρνεις από κάθε site. Αλλά φτάνει, ας κάνουμε ένα παράδειγμα. Εδώ είναι το Shutterstock όπως και βλέπετε, έχω κάνει κάποιες πωλήσεις. Μια πώληση ήταν 1,88. Τα referrals στην ουσία είναι η προμήθεια και αυτός είναι ένας τρόπος να έχεις εισόδημα στο Shutterstock, είναι να προτείνεις σε φίλους σου να κάνουν εγγραφή στο site και όταν πουλάνε αυτή η φωτογραφία το site επί 2 χρόνια σου δίνει 4 cents για κάθε πώληση. Είναι λίγα, αλλά άμα έχετε αρκετούς φίλους και τους προτείνετε να βάλουν υλικό, έχουν έτσι εισόδημα. Single και other είναι οι φωτογραφίες που έχω πουλήσει, η πιο πρόσφατη ήταν στα 5 και 10 ευρώ. Και μετά τα subscriptions που είναι η ελάχιστη τιμή στα 25 cents. Εδώ έχουμε το Adobe Stock, που είναι ένα site της Adobe. Είναι πολύ πιο ωραίο από την άποψη ότι θα ανεβάσεις υλικό και θα το αποδεχτούν σχεδόν στο μέγιστο. Δηλαδή είναι δύσκολο να σου απορρίψουν φωτογραφικό υλικό, πόσο μάλλον στις νυχτερινές φωτογραφίες. Το Shutterstock είναι λίγο πιο αυστηρό, δεν έχω καταλάβει γιατί το κάνουν αυτό. Και στη συνέχεια έχουμε το Alamy, όπου και είχα πουλήσει μια φωτογραφία πρόσφατα, που η προμήθεια ήταν 43 ευρώ. Τώρα για κάποιο λόγο δείχνει το site ότι αυτό μοιράζεται, αλλά και πάλι το να παίρνεις 21 ευρώ από μια φωτογραφία παθητικά, χωρίς να κάνεις κάτι, είναι κάτι το ωραίο. Ξέρω πως κάποιες φωτογραφίες δεν αξίζει να τις κάψουμε σε τέτοιες τιμές και αυτό σας συνιστώ να κάνετε. Γενικά στο κάδικα βάζουμε φωτογραφίες καλές, μέτριες και απλές. Δεν θα βάλουμε τα ρησουργήματά μας, δεν αξίζει. Σίγουρα, βέβαια, θα βάλουμε κάποιες 10-15 πολύ καλές φωτογραφίες, έτσι ώστε αυτές να μπορούν να πουληθούν συνέχεια. Για παράδειγμα, στο Adobe Stock, αυτή εδώ η φωτογραφία με το γαλαξία έχει πουληθεί 5 φορές. Ναι, μπορεί τα ποσά να είναι λίγα, αλλά άμα κάνεις 1000 πωλήσεις, κατά κάποιο τρόπο καταφέρεις μια φωτογραφία να την πουλήσεις και στα 500 ευρώ, που μπορεί να μην την πουλούσες ποτέ σε τέτοια τιμή. Στην ουσία, σε κάθε πώληση αυξάνεται και η αξία της φωτογραφίας. Δεν ξέρω αν είστε σύμφωνοι. Εγώ προς το παρόν, για μένα αυτή η φόρμουλα δουλεύει και θα συνεχίσω να το κάνω γιατί με ικανοποιεί. Πώς ξεκινάμε να ανεβάζουμε μια φωτογραφία? Έχουμε τα site και πατάμε upload στο Adobe Stock, στο Shutterstock και στο Alamy. Στο Alamy ξεκινώντας πατάμε photograph. Να εξηγήσω πως μπορείτε να ανεβάσετε logo, μπορείτε να ανεβάσετε vectors, μπορείτε να ανεβάσετε τα πάντα, δεν υπάρχει όριο. Απλά στο Alamy είναι δύσκολο να ανεβάσεις βίντεο, δεν τα δέχονται, δεν ξέρω γιατί. Αλλά σε όλα τα άλλα τα site μπορείτε να ανεβάσετε και βίντεο και timelapse και ό,τι εσείς θέλετε. Έχει το site συστάσεις στο πώς να το κάνετε. Πατάμε next και επιλέγουμε τις φωτογραφίες προς ανέβασμα. Έχω 2 φωτογραφίες που είχα βγάλει από το βουτσικάκι. Τις αφήνουμε και αυτές με την πάροδο του χρόνου ανεβαίνουν και περνάνε από έναν έλεγχο πριν μπει στη διαδικασία να γράψεις τους τίτλους, τις περιγραφές και όλα τα άλλα. Το καλό με το Alamy είναι ότι εντός μιας ημέρας απαντάνε, σπάνια θα πάει στις 2 ημέρες και είναι πάρα πολύ καλό site και προσεγμένο. Αν δεν κάνω λάθος, είναι από την Αγγλία το site. Σε συνέχεια στο Shutterstock κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Επιλέγουμε τις φωτογραφίες και τις αφήνουμε προς ανέβασμα. Το ίδιο κάνουμε και στο Adobe Stock. Το ανέβασμα ολοκληρώθηκε, οπότε θα προχωρήσουμε στο να σας κάνω μια επίδειξη για το πώς ανεβάζουμε μια φωτογραφία στα stock site. Πρέπει να ξέρετε το εξής πριν ανεβάσετε μια φωτογραφία. Πρέπει το χρωματικό προφίλ της φωτογραφίας να είναι σε sRGB. Σε sRGB χρωματικό προφίλ ανεβάζουμε όλες τις φωτογραφίες στα stock site και γενικότερα στο διαδίκτυο. Απλά σε περίπτωση που δεν το ξέρετε να το γνωρίζετε. Γιατί αν το ανεβάσετε για παράδειγμα σε Adobe RGB το site δεν θα το διαβάσει σωστά. Επίσης το format του αρχείου είναι σε JPEG υψηλής ανάλυσης, γιατί όσο πιο πολλά τα megapixel και ανάλυση, τόσο καλύτερη τιμή μπορούμε να πουλήσουμε τη φωτογραφία μας. Εδώ είμαστε στο Alamy, οι φωτογραφίες ανέβηκαν και θα γράψουμε from Vouchikaki with love, dude. Ανεβάζουμε τις φωτογραφίες και αυτές είναι στον έλεγχο και ανά πάσα στιγμή
θα τις ελέγξουν και θα μας πούν ότι ξέρεις κάτι, οι φωτογραφίες σου είναι καλές ή δεν είναι καλές. Οπότε αν απορρίψουν μια φωτογραφία, απορρίπτουν όλη τη σειρά από τις φωτογραφίες. Οπότε πρέπει να ξανανεβάσετε τις φωτογραφίες εκτός από αυτές που απορρίψανε. Περνάμε τώρα στο Shutterstock και στο Adobe Stock, όπου και έχουν ανεβεί φωτογραφίες και το ίδιο το site έχει καταφέρει και έχει διαβάσει τη φωτογραφία. Και είναι λίγο όμορφο και παράλληλα τρομακτικό το γεγονός ότι έχει βάλει από μόνο του τα keywords. Όπως βλέπετε και εδώ, έχει διαβάσει τα πάντα, δηλαδή έχει πέσει τρομακτικά μέσα. Δηλαδή φανταστείτε τι θα μπορεί να γίνει σε λίγα χρόνια. Ίσως, τώρα αυτό είναι έξω από το βίντεο, ίσως σε κάποια χρόνια η τεχνητή νοημοσύνη να μπορεί να αντικαταστήσει σε εμάς φωτογράφους και στην ουσία να φτιάχνει φωτογραφίες που θα ζητάνε οι πελάτες. Το φαντάζεστε αυτό? Λοιπόν, εδώ είμαστε στο Shutterstock, ανοίγει η σελίδα, επιλέγουμε την πρώτη φωτογραφία, θα βρω τον τίτλο από το αρχείο, ξεκινάμε, είτε το επιλέξετε είτε όχι, είναι η φωτογραφία εδώ, έχει image type, βάζουμε φώτο, η χρήση είναι εμπορική, γράφουμε μια περιγραφή όπου γράφω πρωινό φως στις κορυφές των αγράφων. Κατηγορία, επιλέγουμε αντίστοιχα την κάθε κατηγορία, στα τοπία χρησιμοποιώ Parks Outdoor και στη συνέχεια Nature. Χρειάζονται αυτά να τα βάζετε, κυρίως το πρώτο, το δεύτερο είναι τυπικό. Και στη συνέχεια μας βγάζει εδώ κάτω δεξιά κάποια keywords. Όμως εγώ κάνω το εξής κόλπο. Έχει εδώ μια επιλογή Find More Keywords. Πατάω αυτή την επιλογή. Γράφω τον τίτλο ή αυτό που θα ανεβάσω με την πιο απλή μορφή. Για παράδειγμα θα γράψω Morning Light on Mountain Range. Πατάμε αναζήτηση. Εδώ μας βγάζει κάποιες φωτογραφίες και εμείς επιλέγουμε κάποιες από αυτές που πιστεύουμε ότι ταιριάζει το θέμα μας. Επιλέγουμε διάφορες και μας βγάζει εδώ πέρα τα πιο συχνά keywords. Εμείς βάζουμε όλα αυτά με βάση αυτά που ταιριάζουν. Γενικά είναι καλό να βάζουμε keywords που είναι κοντά στο θέμα μας, αλλά όχι έξω από το θέμα. Δηλαδή δεν μπορεί να φωτογραφίσεις βουνά και να βάζεις θάλασσες, παραλίες και άμμο. Είναι λίγο άκυρο. Έχω τελειώσει με κάποια από τα keywords. Θα προσθέτω και μου μένουν ακόμα κάποια άλλα. Αν κάποιες φορές τύχει και μας λείπουν κάποια keywords και δεν μπορούμε να τα βρούμε, απλά πηγαίνουμε στο Adobe Stock, πατάμε εδώ που λέει Paste Keywords. Επιλέγουμε Ctrl All, θα κάνουμε αντιγραφή με Ctrl C ή αντίστοιχα στο Mac τις αντίστοιχες δομεύσεις και τις βάζουμε εδώ. Γίνεται να βάλεις τα keywords, πατάμε Enter και αυτό αυτόματα επιλέγει και τα keywords που λείπουν και το τοποθετεί. Οπότε εδώ όπως παρατηρείτε έχουμε 50 keywords. Τώρα που τελείωσα με τα keywords από αυτή τη φωτογραφία κάνω το εξής. Πηγαίνω εδώ, Copy Keywords, πηγαίνω στο Adobe Stock, Ctrl All, Ctrl V, κάνω μια επικόλληση και μετά Paste. Στην ουσία και οι δύο φωτογραφίες έχουν τα ίδια keywords. Στη συνέχεια αντιγράφω και τον τίτλο και την βάζω σε αυτή τη φωτογραφία. Και η φωτογραφία μας είναι έτοιμη. Πατάμε Submit και εντός λίγων ημερών θα έχουμε το αποτέλεσμα. Το ίδιο κάνουμε και στο Shutterstock. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στην επόμενη φωτογραφία. Πιο πριν έκανα ένα μικρό λαθάκι και κατά λάθος έκανα αντιγραφή επικόλληση τα λάθος keywords στη φωτογραφία με την πλαστήρα. Το διόρθωσα και τώρα πάμε να συνεχίσουμε. Εδώ έχουμε την πλαστήρα. Θα βάλω τον τίτλο μου. Με την ίδια μέθοδο πάλι. Find more keywords. Μας βγάζει κάποιες επιλογές γιατί έχω βάλει το Burning Down above lake. Παρ' όλα αυτά θα τις χρησιμοποιήσουμε. Έχουμε τελειώσει τώρα πια και με τα keywords. Πατάμε Attach to Selected και έχουμε αμέσως τις λέξεις κλειδιά. Με την ίδια πάλι μέθοδο
επιλέγουμε Parks Outdoor και στη συνέχεια Nature. Κάνουμε πάλι αντιγραφή τα keywords, πηγαίνουμε στο Adobe Stock, Paste, βάζουμε και τον τίτλο και είμαστε έτοιμοι. Αυτό ήταν λοιπόν, φίλοι μου, έτσι ανεβάζουμε τις φωτογραφίες στα στοκάδικα. Τελειώνει εδώ η διαδικασία και απλά περιμένουμε στο mail μας την απάντηση. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Θα σας ήμουν ευγνώμων αν κάνετε εγγραφή στο Shutterstock από το referral link που θα έχω στην περιγραφή, γιατί με αυτόν τον τρόπο μου βοηθάτε και εμένα σε όλη αυτή τη διαδικασία που κάνω. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε, να το βρήκατε χρήσιμο και να άξιζε το χρόνο σας που αφιερώσατε. Για ό,τι πληροφορία χρειαστείτε θα είμαι δίπλα σας. Περιττώ να πω πως για να εγγραφείτε στο site χρειάζεται τα εξής. Χρειάζεται να συμπληρώσετε μια ηλεκτρονική αίτηση που βάζει το αφημί σας και τα στοιχεία σας, καθώς και να στέλνετε φωτογραφία μπρος πίσω την ταυτότητά σας. Δεν είναι κάτι το δύσκολο, την βγάζετε με το κινητό μπρος πίσω, κάνετε ένα new layer στο Photoshop, τις βάζετε και τις δύο όψεις και τις ανεβάζετε. Εντός λίγων ημερών σας απαντάνε, βασικά και εντός μιας ημέρας. Έπειτα βάζετε ένα αντιπροσωπευτικό καλό δείγμα της δουλειάς σας και αυτό είναι όλο. Μετά μπορείτε απλά να έχετε εισόδημα. Χρειάζεται απλά ένας λογαριασμός PayPal. Φαντάζομαι θα τα ξέρετε όλα αυτά. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας στέλνω όλη μου την αγάπη και την καλή διάθεση. Πιστεύω σε εσάς και ξέρω ότι θα τα καταφέρετε στα στοκάδικα. Και ό,τι χρειαστείτε, σας παρακαλώ μην διστάσετε να με ρωτήσετε ή να το γράψετε στα σχόλια για να σας βοηθήσω να καταφέρετε. Είμαι ο Κωνσταντίνος Βασιλακάκος. Ευχαριστώ για όλα. Γεια σας.